Ως Υπουργείο Οικονομικών και ως Υπουργός Οικονομικών έχω αναπτύξει μια πάρα πολύ καλή σχέση τόσο με την Κοινοβουλευτική Επιτροπή Οικονομικών και την Πρόεδρο της, καθώς και με το Δημοσιονομικό Συμβούλιο. Και σήμερα ήταν με μεγάλη χαρά που δέχτηκα να είμαι ομιλητής σε αυτήν την πολύ χρήσιμη και ενημερωτική πρωτοβουλία των δύο θεσμών που έχω ήδη προαναφέρει και ήθελα να απευθύνω τα συγχαρητήρια μου για αυτήν την πρωτοβουλία που είναι ιδιαίτερα χρήσιμη και ενημερωτική, ιδιαίτερα για τον κόσμο της Κύπρου, γιατί η νέα συμφωνία όσον αφορά τα δημόσια οικονομικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης καθορίζει πλέον τον τρόπο που θα προχωρεί η οικονομία μας και τους νέους οικονομικούς σχεδιασμούς τους οποίους πρέπει να προχωρήσουμε. Είναι σίγουρα μια βελτίωση σε σύγκριση με τους προηγούμενους που δεν ήταν και τόσο εφαρμόσιμοι, ήταν πολύ πολύπλοκοι, έτσι. Ναι, υπάρχει δύο είναι τα βασικά στοιχεία. Είναι ότι υπάρχει μια απλοποίηση και μεγαλύτερη διαφάνεια και το άλλο είναι ότι έχει αυξηθεί και ο βαθμός της εθνικής ιδιοκτησίας. Που αυτό νομίζω θα βοηθήσει και τη χώρα μας αλλά και πολλά άλλα κράτη-μέλη που αντιμετώπιζαν ίσως περισσότερα προβλήματα λόγω των σύντοχων κρίσεων. Κύριε Υπουργέ, να σας ρωτήσουμε, αυτά είναι μεσομακροπρόθεσμα φαντάζομαι. Έχουμε 15 του Φλεβάρι, τελειώνει ο μήνας. Ο κόσμος περιμένει να δει αν η κυβέρνηση θα στηρίξει τους πολίτες στα νοικοκυριά για το ηλεκτρικό ρεύμα. Όπως έχω πει και παλαιότερα, η κυβέρνηση του Νίκου Χριστοδουλίδη θα είναι αρρωγός στις ευάλωτες ομάδες και στα μεσαία νοικοκυριά και γενικότερα στην κοινωνία μας, η οποία βιώνει τις σημερινές κρίσεις και τα διάφορα προβλήματα. Επομένως, το Υπουργείο Οικονομικών ετοιμάζει συγκεκριμένα μέτρα τα οποία θα συζητήσουμε σε επίπεδο Υπουργικού Συμβουλίου την επόμενη εβδομάδα και θα ανακοινωθούν. Είναι οριζόντια τα μέτρα, συγγνώμη, είναι στοχευμένα, κύριε Υπουργέ. Η προσπάθεια είναι τα μέτρα να είναι στοχευμένα. Αυτές είναι υποδείξεις και κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά είναι και τα πιο αποτελεσματικά μέτρα τα στοχευμένα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και θέματα δυνατότητα στην εφαρμογή κάποιων μέτρων. Επομένως, προτεραιότητα στα στοχευμένα και αν υπάρξει ανάγκη, δεν θα αποκλείσουμε και κάποιο οριζόντιο μέτρο. Με το ρεύμα, με τα καύσιμα, με τι. Όπως ξέρετε, ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα μας είναι η ακριβή ηλεκτρική ενέργεια. Επομένως, είναι η πρώτη μας προτεραιότητα αυτό. Κύριε Μολιέ, έχετε κοστολογήσει ή έχετε λάβει οποιαδήποτε ένδειξη σε ό,τι αφορά το ύψος του συνολικού κόστους που θα επομισθούν τα δημόσια ταμεία, έστω και στοχευμένα, πρώτο. Δεύτερο, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα των δημόσιων οικονομικών. Και τρίτο, πολύ σωστή προσέγγιση για στόχευση. Όσον αφορά όμως τα καύσιμα, είναι εύκολο να γίνει στοχευμένη πολιτική, να εφαρμοστεί στοχευμένη πολιτική. Ακριβώς γι' αυτόν έχω αναφέρει ότι υπάρχουν οι δυνατότητες εφαρμογής στοχευμένων μέτρων. Σε κάποια θέματα στα οποία υπάρχουν δυσκολίες γίνονται και εναλλακτικές σκέψεις, αλλά η ουσία είναι ότι δεν θα αφήσουμε χωρίς βοήθεια και ρογή όσους τη χρειάζονται. Έχετε πάρει ενδείξη του κόστους που θα επομισθούν τα δημόσια ταμεία? Υπάρχει ένδειξη του κόστους, γιατί ήδη βρίσκονται μέτρα σε εφαρμογή και έχει ανακοινωθεί το κόστος. Επομένως, δεν αναμένονται ιδιαίτερες διαφοροποιήσεις από το κόστος το οποίο επιβαρύνει ήδη μέχρι σήμερα τα δημόσια οικονομικά. Βεβαίως, 45 εκατομμύρια. 45 εκατομμύρια, αλλά εν πάση περιπτώσει, όλος ο προγραμματισμός και η υλοποίηση των οικονομικών μέτρων πάντοτε είναι στο σταθερό πλαίσιο της δημοσιονομικής πειθαρχίας και της ανθεκτικότητας της οικονομίας μας. Κύριε Υπουργέ, μια ερώτηση. Προσανατολίζεστε ουσιαστικά να επαναφέρετε